Γεια σας παιδιά, Μπέλη 950 εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft Skywars. Και πάμε. Καλά, εδώ έχω γεμάτα 5 map έχω. Να πάμε Skywars. Skywars. Περιμένουμε. Μπήκαμε. Περιμένετε λαγκέρνη στην αρχή. Ρε, ξεκόλα. Μπαίνουνε. Με έβαλε να πετάω, ρε. Άι, βρε, βγαίνω. Θα ξαναμπω σ' άλλον αγώνα. Ρε. Για να δω, φαίνεται εδώ. Να, παιδιά, βλέπετε, όταν είμαι shift, μου βγάζει ένα emerald στη κοιλιά. Εδώ, εντάξει, αρχίσαμε. Πάμε. Τι, μόνο ένα chest μου έβαλε. Το ξέρω ότι το τόξο λαγκέρνει, όμως θα το πάρω έτσι για πλάκα. Θα πάρω και το άψητο κοτόπουλο, επειδή δεν έχω φάει καν. Καλά, τόσο λίγα blocks. Για να δω, δουλεύει το bot. Δεν δουλεύει. Θα το βάλω πίσω στον chest. Θα κόψω ξύλο. Καλά, θα πάρει πολλή ώρα, το ξέρω. Καλά, κάναμε 24 ξύλα και μας πήρε πόση ώρα. Να πάω. Δεν θα μου φτάσουν τα blocks για εκεί, όμως πάμε να προσπαθήσουμε. Τι. Παιδιά, και την Diamond πανοπλία, το Diamond Sword και αυτά τα Diamond πράγματα τα έχουν βγάλει και πρέπει εσύ να κάνεις. Στα chest τυχαία βρίσκεις κάποιες φορές Diamond και τα παίρνεις, έχει και crafting table και φτιάχνεις. Εύκολο. Όχι, ένας έχει φτάσει γρήγορα πάνω από το κοτόφυλλο. Έρχεται ρε. Ρε, 2 team είναι. Α, δεν είναι team. Δεν είμαι εδώ. Τι είναι. Bye. Πού πάω. Θα κάνω parkour. Καλά, τώρα εδώ εκεί. Να πάω εκεί να δω. Έχει αφήσει κάτι καλό πράγμα. Είπα. Ο τυχερός έχει και 2 chest. Και 2 chest έχει. Έχουμε το καμιά. Θα κόψω ξύλο που ξανά θα μου πάρει πολλή ώρα. Παιδιά, έχασα. Τι κρίμα. Κοιτάξτε τι είμαι εγώ, τη skin. Καλά, πάμε να παίξουμε άλλο. Τελικά θα παίξουμε survival game για λίγο. Τώρα έχει 2 λεπτά. Σε 2 λεπτά θα αρχίσει, όμως θα περιμένω. Παιδιά, λάγκαρα. Δεν μπορώ να φύγω. Καλά, παιδιά, δεν μπορώ να βγω από την πέτρα. Γι' αυτό θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο. Πεθαίνω, ναι. Κάντε subscribe αν δεν είστε subscribe. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Για το αγαπημένο μου παιχνίδι, το Critical Ops. Γεια.